Κυρία Υπουργέ, ξεκίνησε η σχολική χρονιά με τραγικές ελλείψεις στο προσωπικό σε όλες τις ειδικές εκπαιδευτικές δομές, στα ειδικά σχολεία, στα τμήματα ένταξης αλλά και στα κεδασί, σε βάρος των αναγκών στήριξης, φροντίδας, εκπαίδευσης των παιδιών, των μαθητών και των μαθητριών με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, με μαθησιακές δυσκολίες και με αναπηρίες. Και προφανώς είναι εγκληματικό να μην ικανοποιούνται τα αιτήματα για σχολικούς νοσηλευτές. Κανονικά θα έπρεπε να συζητάμε ότι σε κάθε σχολείο έπρεπε να υπάρχει σχολικός νοσηλευτής. Αντί γι' αυτό, σήμερα γονείς αναγκάζονται είτε να πληρώνουν από την τσέπη τους, είτε να κάθονται οι ίδιοι και να παραμένουν έξω από το σχολείο για να μπορέσουν να φροντίσουν τα παιδιά τους. Όπως εγκληματικό είναι να μην ικανοποιούνται και τα αιτήματα παράλληλης στήριξης, σκεφτείτε, χωρίς να υπολογίζονται οι φετινές αιτήσεις, έχει καλυφθεί μόλις το 1/4 των περσινών αιτήσεων. Μερικά παραδείγματα. Νηπιαγωγείο Εγάλεο. 2/24 τμήματα, μόλις 4 παιδάκια που χρειάζονται παράλληλη στήριξη, μόλις μία πρόσληψη. Αντίστοιχα, με βάση όσα καταγγέλνουν οι γονείς στην Κρήτη, μιλάμε για 1083 κενά σε παράλληλη στήριξη. Και για μας δεν είναι πολυτέλεια στα σχολεία ειδικής αγωγής να προσλαμβάνεται μόνιμο προσωπικό όλων των ειδικοτήτων, ψυχολόγοι, εργοθεραπευτές, λογοθεραπευτές, φυσικοθεραπευτές, κοινωνική λειτουργή. Γιατί η αλήθεια είναι, τι να πρώτο προλάβει ένας εργοθεραπευτής με 50% παιδιά? Είναι αντιεπιστημονικό και αντιπαιδαγωγικό να καλύπτεται το μεγαλύτερο ποσοστό αυτών των κενών με αναπληρωτές. Γιατί για να καλυφθεί με ουσιαστικό και όχι τυπικό και με επιστημονικό τρόπο η ανάγκη ενός παιδιού, χρειάζεται να στηρίζεται και σε μια σταθερή παιδαγωγική σχέση, διαφορετικά μιλάμε για παλινδρόμηση. Και βέβαια το παιδαγωγικό έργο επιβαρύνεται και από την κατάσταση της σχολικής στέγης. Είναι πραγματικά ατελείωτη η λίστα με τα ειδικά σχολεία. Τέλος, το ιδιωτικοποιημένο σύστημα μετακίνησης των μαθητών. Ένα μεγάλο ποσοστό παιδιών δεν έχει πάει ακόμα σχολείο. Μιλάμε για τα παιδιά από τα ειδικά σχολεία της Ραφίνας, της Βούλας, νηπιαγωγείο Βούλας. 15 βαριά ανάπηρα παιδιά στο Εγάλο, στο Πολλαπλά Αναπήρων. Και βέβαια 26 ειδικά σχολεία που έχουν το τρόπο να μετακινηθούν τα παιδιά, ακόμα περιμένουν να υπάρχει το απαραίτητο προσωπικό, 71 οδηγοί και συνοδοί για να μπορέσουν να πάνε σχολείο. Παρακαλώ. Ακριβώς επειδή θεωρούμε ότι δεν είναι κόστος αυτές οι ανάγκες σε αναβαθμισμένη ειδική αγωγή, παρακαλώ, ρωτάμε την κυβέρνηση τι μέτρα θα πάρει για να καλυφθούν άμεσα όλες οι ανάγκες σε προσωπικό. Ελάτε, κύριε Υπουργέ. Κυρία Βουλευτά, αυτή η κυβέρνηση έχει αποδείξει με πράξεις, όχι απλά με λόγια, τη στήριξη των ατόμων με αναπηρία. Είναι η πρώτη κυβέρνηση που προχώρησε και σχεδίασε το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για τα Δικαιώματα των Ατόμων με Αναπηρία, όπου τέθηκαν συγκεκριμένοι και μετρήσιμοι στόχοι, σχετικοί με κάθε πτυχή της ζωής ενός ανθρώπου και με σκοπό την αναβάθμιση της ποιότητας της ζωής του και την πλήρη κοινωνική του ένταξη. Η συμπεριληπτική εκπαίδευση και κατάρτιση αποτελούν ίσως το σημαντικότερο μέρος του σχεδίου αυτού. Διότι η λειτουργία των σχολείων σήμερα προεικονίζει, αν θέλετε, την λειτουργία της κοινωνίας του αύριο. Η ενταξιακή εκπαίδευση και η ενίσχυση των μηχανισμών της, όπως η παράλληλη στήριξη, τα τμήματα ένταξης, όπως σωστά είπατε, τα ειδικά σχολεία, αποτελούν βασικό άξονα της εκπαιδευτικής πολιτικής που σήμερα προτάσουμε στο Υπουργείο Παιδείας. Και επειδή κατηγορούμαστε ότι αντιμετωπίζουμε τα χρήματα που δίνονται στην ειδική αγωγή και εκπαίδευση ως σπατάλη, θέλω να είμαι ξεκάθαρη και ειλικρινής. Και ξέρω ότι δεν συμμερίζεστε εσείς την άποψη αυτή, ούτε και το δικό σας κόμμα. Για εμάς και για μένα προσωπικά, και με το πόσο τα προηγούμενα 4 χρόνια στο Υφυπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, η ειδική αγωγή και οι συμπεριληπτικές πολιτικές είναι επένδυση αναγκαία για το μέλλον, τόσο των παιδιών που τη χρειάζονται, όσο και όλων ημών. Αυτό όμως το δείχνουμε εμπράκτως. Το δείχνουμε εμπράκτως και το δείξαμε εμπράκτως με τους διορισμούς που μετά από 12 ολόκληρα χρόνια έγιναν και θα γίνονται από το 2020 στην ειδική αγωγή
Γιατί όπως είπατε και πριν στην ερώτησή σας και για εμάς, είναι πολύ σημαντικό να μιλάμε για διορισμούς, για μόνο προσωπικό, για τη συνέχεια και την συνέπεια της σχέσης αυτής, ώστε να μην έχουμε αναπληρωτές εκπαιδευτικούς στο κομμάτι της ηθικής αγωγής. Από το 20 μέχρι και το 23, οι διορισμοί σε ειδικό εκπαιδευτικό και βοηθητικό προσωπικό ήταν 4.719. Και σας θυμίζω ότι για το ίδιο χρονικό διάστημα, το σύνολο των διορισμών στην εκπαίδευση ανήλθε στους 28.700. Μια σημαντική παρένθεση εδώ. Πραγματικά και κρατήστε τον αριθμό. Το σύνολο του μαθητικού δυναμικού στη χώρα είναι περίπου 1.350.000 μαθητές, ενώ το σύνολο του μαθητικού δυναμικού με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες είναι ένα ποσοστό 5,5%. Οι διορισμοί που έγιναν στην ειδική αγωγή ήταν το 16% του συνόλου. Αυτό ακριβώς δείχνει. Τη δική μας δέσμευση για να πληρώσουμε αυτή την πολύ σημαντική ανάγκη. Να πληρώσουμε, δεν εννοώ να πληρώσουμε μετρητής, να εκπληρώσουμε την πολύ σημαντική αυτή ανάγκη. Τώρα, γιατί σήμερα, και μάλιστα με πολύ τυχερή, κάθομαι δίπλα στον Υπουργό μας, τον Θάνατο Πετραλιά, ο οποίος μας βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό. Έχουμε δύο πράγματα. Από τη μία, και εδώ δεν θα κάνω ούτε μισό λεπτό παραπάνω, κύριε Πρόεδρε. Από τη μία, έχουμε την πάρα πολύ υψηλή αύξηση αιτημάτων, το οποίο από τη μία μας δημιουργεί μια αγωνία. Τι γίνεται, πώς είναι τα παιδιά, γιατί έχουν πολύ μεγαλύτερες ανάγκες αναπτυξιακές από ό,τι μπορεί να είχαν στο παρελθόν. Απ' την άλλη, έχουμε και ένα κλίμα αισιοδοξίας, διότι πολύ περισσότερες από αυτές πλέον γίνεται διάγνωση για αυτές, ενώ στο παρελθόν μένανε χωρίς διάγνωση. Οπότε, από τη μία, έχουμε πολύ ψηλότερη ζήτηση παράλληλης στήριξης. Και αυτό σημαίνει ότι για εμάς πρέπει αυτό να μετουσιωθεί σε πιστώσεις. Λοιπόν, σήμερα και κλείνω με αυτό, για τον λόγο αυτό, αποφασίσαμε σήμερα και ανακοινώσαμε κιόλας σήμερα 10.000 παραπάνω πιστώσεις εκπαιδευτικών ειδικής αγωγής, έτσι ώστε να φτάσουμε στις 20.000. Είχαμε λίγο λιγότερες στην πρώτη φάση από 10.000. Τώρα ανακοινώσαμε 7.300 προσλήψεις τον Οκτώβριο στην δεύτερη φάση και 2.700 τον Νοέμβριο στην δεύτερη φάση, έτσι ώστε αυτές τις 19.500 αιτήσεις για παράλληλη με 20.000 άτομα προσωπικό. Ωραία. Να μπορέσουμε να τις καλύψουμε. Ελάτε, κύριε Υπουργέ, και στη δευτερολογία. Ελάτε, κύριε συνάδελφε, ελάτε. Υπουργέ, δεν απαντάτε όμως αύριο το πρωί που αγωνιούν οι γονείς τι θα γίνει, που δεν έχουν παράλληλη στήριξη. Αύριο το πρωί, τι θα κάνουν οι γονείς και οι μαθητές που δεν υπάρχει σχολικός νοσηλευτής. Τι θα γίνει με τις τραγικές ελλείψεις που καλύπτονται συνήθως Δεκέμβρη και Γενάρη σε ειδικό εκπαιδευτικό προσωπικό στα ειδικά σχολεία. Τι θα γίνει με τα τραγικά κενά στα κεδασί που μπορεί να πάρει και ένα χρόνο για να μπορέσει ένα παιδί να πάει να εξεταστεί, να γίνει η αναγκαία πρώιμη διάγνωση, ώστε στη συνέχεια να ακολουθήσει και τα κατάλληλα θεραπευτικά προγράμματα. Και το λέμε αυτό γιατί ο πυρήνας του προβλήματος είναι ότι ακριβώς το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την ειδική αγωγή στηρίζεται στις ίδιες κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που όταν εννοούν συμπερίληψη, εννοούν ακριβώς την περικοπή όλων εκείνων των αναγκαίων μεθόδων και εργαλείων, ώστε να μπορέσει ένα παιδί με μαθησιακές δυσκολίες, με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, με αναπηρίες, όχι μόνο να έχει την πρώιμη διάγνωση, να έχει την αντίστοιχη επιστημονική κοινωνική στήριξη παιδαγωγική και πολύ περισσότερο να προχωρήσει και στην αντίστοιχη παραγωγική ένταξη στην κοινωνία. Γιατί αυτό είναι η σύγχρονη ανάγκη με βάση τις τεράστιες επιστημονικές εξελίξεις και τα νέα εργαλεία και μεθόδους που δίνονται για να μπορέσει να αντιμετωπίσει όλα, με όλα τα αναγκαία εφόδια. Δηλαδή, δεν μπορούμε να αποδεχτούμε ότι θα είναι μια κανονικότητα αυτό που ισχύει σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα σας πρότεινα να δείτε τα αποτελέσματα της συγκεκριμένης κατευθυντήριας γραμμής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στη Δανία, στη Σουηδία και αλλού. Διαχρονικά, βέβαια, από όλες τις κυβερνήσεις, το θέμα είναι ότι τα παιδιά με ειδικές ανάγκες, με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, λαμβάνουν την όποια εκπαιδευτική και ειδική επιστημονική στήριξη με πολύ μεγάλη καθυστέρηση και προφανώς με τραγικές ελλείψεις. Και εδώ, για να το ολοκληρώνω, το παιδαγωγικό έργο, το είπαμε και στην αρχή, επιβαρύνεται ιδιαίτερα από την κατάσταση που επικρίνεται στα σχολικά κτίρια. Θα μου πείτε, δεν είναι αρμοδιότητα του Υπουργείου Παιδείας. Είναι αρμοδιότητα του Υπουργείου Εσωτερικών που φορτώσατε με τους προηγούμενους νόμους την ευθύνη αυτής στις περιφέρειες και τους Δήμους και τώρα από εκεί
εξαρτάται το τι σχέδιο θα υπάρχει για ίδρυση νέων σχολικών μονάδων με ειδικές και σύγχρονες προδιαγραφές που να μπορούν να εξυπηρετούν τα παιδιά, όχι να κάνουν μαθητές μάθημα με ειδικές ανάγκες και αναπηρίες σε διόρροφα και τριόρροφα κτίρια όπως στον Άγιο Δημήτριο ή ακόμα και στο Πόλι Αναπήρων, στο Εγάλεο και αλλού. Με αυτή την έννοια χρειάζεται να πάρθουν έγκαιρα μέτρα χωρίς να ταλαιπωρούνται οι ίδιοι γονείς να ματώνουν οικονομικά αφού πετσοκόψατε και άλλο τις θεραπείες πάνω στις ήδη προηγούμενες περικοπές. Ελάτε, κύριε. Κυρία Βουλευτά, εκεί που είχα μια αίσθηση αισιοδοξίας ότι για ζητήματα τα οποία αφορούν όλους μας και είναι τέτοιας σημασίας και βαρύτητας όσο η ειδική αγωγή και το κομμάτι και η ευθύνη της πολιτείας να αντεξέλθει στις αυξημένες ανάγκες όσο των παιδιών όσο και των οικογενειών τους που αντιμετωπίζουν αναπηρίες ή ειδικές μαθησιακές δυσκολίες μέσα στην εθνική αντιπροσωπεία. Και λέω τι ωραία, ακόμα και αν τα δύο κόμματά μας 180 μοίρες, για να μην παραφράσω κάποιο προηγούμενο σε σχέση με μοίρες, 180 μοίρες διαφορά έχουν μεταξύ τους, τουλάχιστον μπορούμε και έχουμε αυτή την σύμπνοια ή αυτή την ομόνοια μεταξύ μας. Έρχεσαι στην δευτερολογία και νομίζω ότι όσο διασταλτικά και να το δούμε και όσο και να το τραβήξουμε και από τα μαλλιά, δεν νομίζω ότι κανείς θεωρεί ότι σκοπός της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να τιμωρήσει όλα τα παιδιά και τις οικογένειές τους με αναπηρίες και να κόψει τις όσες παροχές. Ίσα-ίσα, πολλούς από τους συμπληρωματικούς πόρους που χρειαζόμαστε για να καλύψουμε τις αυξημένες ανάγκες που και οι δύο αναγνωρίζουμε για τα παιδιά με αναπηρίες και τις οικογένειές τους, έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα της ενταξιακής πολιτικής της, της ενταξιακής πολιτικής κάθε διαφορετικής ανάγκης που μπορεί να υπάρχει, ειδικά σε έναν εκπαιδευτικό χώρο, και έρχεται και θέτει στόχους και χρηματοδοτεί κιόλας αναλόγως. Τώρα, το αναλόγως σημαίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο δίκτυο το οποίο εξυπηρετεί διαφορετικές ανάγκες. Σημαίνει παράλληλη στήριξη, σημαίνει τμήματα ένταξη, σημαίνει ειδικά σχολεία, σημαίνει σχολικός νοσηλευτής, σημαίνει δίκτυο σχολείων με κοινωνικούς λειτουργούς και ψυχολόγους. Όλα αυτά τα οποία υπάρχουν και εδώ πέρα, γι' αυτό σας μίλησα πριν 5 λεπτά, για υπερδιπλασιασμό των πιστώσεων των αρχικών που είχαν προβλεφθεί για την χρονιά που ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 2023, έτσι ώστε οι γονείς αυτοί οι οποίοι δεν έχουν δει ακόμα σήμερα που έχουμε 25 του Σεπτέμβρη, Δευτέρα, τους ανθρώπους, τους ειδικούς εκπαιδευτικούς επιστήμονες ειδικής αγωγής δίπλα στα παιδιά τους, να τους δουν. Τώρα, στο κομμάτι της μεταφοράς, η οποία, για το οποίο, όπως σωστά είπατε, αρμόδια είναι η περιφέρεια, όσο και στο κομμάτι των κτηρίων, για το οποίο σωστά αρμόδιοι είναι οι Δήμοι, εκείνοι γνωρίζουν και είναι πολύ πιο κοντά στην τοπική κοινωνία για να ξέρουν τις ανάγκες των σχολιών τους, έτσι ώστε να τις καλύψουν αυτοί. Πέραν από αυτό, να σας τονίζω το εξής, ότι μαζί με το Υπουργείο Εσωτερικών, μόλις έφυγε ο κύριος Λιβάνιος, και το Τεχνικό Επιμελητήριο, για πρώτη φορά, και εμείς, επειδή δεν είναι ότι σ' άλλον είναι η ευθύνη, άλλη κυβέρνηση είμαστε ή σ' άλλον είναι η ευθύνη, παιδιά αλλού είναι, όλοι παιδιά δικά μας είναι και όλοι το καλύτερο γι' αυτό θέλουμε, και εδώ δεν διαφωνώ ότι. Δεν θεωρώ ότι θεωρούμε και διαφωνούμε επί της ουσίας σε αυτό. Ξεκινάμε χαρτογράφηση όλων των σχολείων της χώρας για να δούμε τα βασικά ελλείμματά τους. Και πολύ σημαντικά, με πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης, θα προχωρήσουμε σε παρεμβάσεις βελτίωσης αντισεισμικής ικανότητας και ενεργειακής αναβάθμισης όλων αυτών. Σας ευχαριστώ.